Σήμερα δεν ήταν να πάω στην Πέραμο, επειδή είχα κανονίσει με τις φίλες μου, είχα πάρει τηλέφωνο, είχαμε κανονίσει το πρωί, γιατί το πρωί είχαμε βγει εμείς και είχαμε κανονίσει. Παίρνω μια φίλη μου και της είχα πει μπορούμε να βγούμε βόλτα και μου λέει όχι. Κάποιες φίλες μου είπαν ότι δεν σε θέλουμε. Μετά εγώ άρχισα να κλαίω γιατί ένιωθα μόνη, ένιωθα ότι δεν με θέλει κανένας. Αυτό ένιωθα εγώ, ότι επειδή είναι οι φίλες μου, ήταν οι μόνες μου φίλες που έπαιζα εδώ που μένω. Πολύ έκλαιγα. Ήμουν στη γιαγιά μου και έκλαιγα επειδή ένιωθα κάπως μόνη, ότι δεν με θέλει κανένας. Αυτά ένιωθα. Και μετά πήγαμε στην Πέραμο για να ηρεμήσω εκεί να παίξω, να κάνω φίλους, έκανα πολλούς φίλους εκεί. Μάλιστα είδα και subscribers. Λοιπόν, όποιοι subscribers βλέπετε που είχα πάει στην Πέραμο, γεια! Αλλά μετά κατάλαβα κάτι πολύ σημαντικό, ότι κάποιοι δεν θέλουν να κάνουν παρέα μαζί σου, δεν σημαίνει ότι δεν αξίζεις. Σημαίνει απλά ότι δεν είναι σωστοί άνθρωποι που θα κάνεις παρέα. Αν σου συμβεί και σένα, μην αλλάξεις τον εαυτό σου για να σε δεκτούν. Μίλα σε κάποιον που εμπιστεύεσαι και είναι φίλος σου. Και θυμίσου ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι εκεί έξω που θα σε αγαπάνε όπως είσαι. Θα προσπαθήσω κι εγώ να κάνω κάποιους άλλους φίλους που θα με κάνουν να νιώσω όμορφα, όχι να στεναχωρηθώ όπως τώρα που έκλαιγα. Και αν νιώθεις κι εσύ έτσι, δεν είσαι μόνη σου ή μόνος σου. Αυτό να το θυμάστε. Γεια σας παιδιά, σήμερα ήρθαμε στην Πέραμο για να παίξουμε στην παιδική χαρά. Γίνεται χαμός, πάρα πολλά παιδάκια. Δηλαδή τώρα ξύπνησες. Στο αμάξι κοιμόταν τόση ώρα. Έλα ναι, παπαδάκι το σκηνή. Περίμενε το κορίτσι μου τέσσερις, περίμενε. Πού είναι παιδιά, Απρίλης? Ό,τι πρέπει. Πάμε. Να πάω το μπουφάνι και έρθω. Τι κάνεις? Γεια σας. Πώς έκανες, Ευαγγελία? Βαγγελία, πώς έκανες πριν? Τι? Ανέβηκες έτσι, ανέβηκες. Τι ωραία. Πάμε εδώ. Πού? Εδώ. Ναι, θα έρθουμε. Το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι θα έρθουμε στη θάλασσα. Θα κολυμπάς. Σ' αρέσει? Ναι. Τι κάνεις εδώ? Μαμά, πώς θα κατεβούμε από εδώ? Δεν έχει τρόπο να κατέβουμε. Μπορούμε να χοροπηδήσουμε και να κατέβουμε μέχρι εδώ, αλλά... Θα κουνήσω κι όλοι εδώ.
από όλους. Κοιτάξτε λίγο. Ελέντα, φύγε να μην σε χτυπήσω. Α, οκ. Πες μέσα και να σκοτώνεις. Σκοτώνεις. Όχι πολύ γρήγορα. Θα κάνω γρήγορα κι όμως. Βαγγέλια, πρόσεχε. Είναι ρίχα. Καλά είναι. Ζαλίστηκε. Εγώ δεν ζαλίζω. Πώς περνάς? Τέλεια. Έχω Γνώρισες? γνωρίσει πολλές και subscribers. Η θάλασσα είναι ένα μοβ. Θάλασσα, φαίνεται μοβ. Σ' αρέσει η θάλασσα, θα κολυμπήσεις το καλοκαίρι. Ναι, θα κολυμπήσω το καλοκαίρι. Και να μπηδίξω τα μπουτσιά. Πήραμε από την πέρα μου κάποια πράγματα. Παιδιά, κοιτάξτε τι πήρα. Πάμε να το κάνουμε unboxing. Εγώ θα το πάρω αυτά. Κοιτάξτε λίγο Τη χέρι σε κουλά. τη ζωή και τη ρούμη. Αυτό θα πάρω. Παιδιά, θέλετε και εσείς να πάρετε το τέτοιο. Κάντε like. Και subscribe. Φυσικά, άμα δεν έχετε κάνει. Άμα δεν έχετε κάνει, ήδη κάνετε. Έλα, ποιο προτιμάς θα πεις, πες ποιο προτιμάς. Θέλω να δείχνω το κίτρινο. Θέλουμε το κίτρινο. Είναι το κίτρινο. Ναι, φυσικά. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Τι λαμπερό. Κοιτάξτε. Τα dumplings τα ήθελα τόσο καιρό. Τόσο καιρό. Δηλαδή, έχουν γίνει πιο viral και από το λαμπούμπου. Έλα, τώρα η σειρά σου, Ριετάκη. Θέλω να ανοίξω τέτοιο. Εγώ θέλω πιο πολύ θέλω τη ρούμη, τη ζωή. Άνοιξε να δούμε Μοίρα. τι έχει μέσα, άνοιξε. Και να δούμε. Δεν μπορώ να σταματήσω να το ζουλάω. Παιδιά, τα λαμπούμπου, όντως, τα fake έχουν μια κάμερα. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε, παιδιά! Τι είναι? εδώ. Είναι κάτσε να δω. Είναι τέλειο, Ριέτα, ξέρω τι είναι. Κάτσε να το ανοίξω να δεις τι είναι. Είναι ένα βραχιόλι. Είναι ένα βραχιόλι αυτό. Α, είναι τέτοιο! αυτό? Είναι αυτά εδώ. Είναι αυτά που τα ανοίγετε, που τα χτυπάς εδώ στο χέρι σου. Α, και θα το φοράς βραχιολάκι. Παιδιά, πόνεσα όμως. Τι είναι αυτό, επιτραπέζιο? Παιδιά, είναι όλα. Είναι και τη Κινεζιά. Παιδιά, Ριέτα, κάνε έτσι το χέρι σου. Όχι έτσι. Πονάει. Παιδιά, κάνε έτσι το χέρι σου. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Παιδιά. Αλλά δεν πάει. Παιδιά, έχει και κάτι άλλο μέσα. Έλα, πάνε, δεις και τι άλλο έχει. Η Ριέτα θα τα ανοίξει. Εγώ θα το ανοίξω. Δεν μπορώ να σταματήσω. Εν τω μεταξύ βρωμάει. Δείτε! Έχει φτιάξει! Ριέτα, μπορεί να ανοίξω κι εγώ κάτι από την ροσακούλα σου. Δεν έχει κάτι άλλο. Έχει. Τι έχει? Το πήρα. Πάμε το πήρα. Μπομπάε. Τι είναι αυτό? Α, ότι μπορείς να... Για δείξε. Ότι μπορείς να δείξεις αυτά εδώ. Πώς είναι έτσι η ρούμη, ρε? Παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Α, έτσι. Πώς κάνω? Βίλια, κάνεις το χέρι σου. Δεν το κάνεις αυτά. Πρέπει πρώτα να το τεντώσεις.